Κάπου εδώ, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το κομμάτι των ομιλιών. Ωστόσο, εγώ θα ήθελα να δοκιμάσω αυτή τη θέση στην οποία οι ομιλητές ήταν τόση ώρα και να δω πώς είναι η αίσθηση αυτή και να πάμε σε κάποιες ερωτήσεις. Κύριε Καραβασίλη, έχω κάποια ερωτήματα που έχουν έρθει από το κοινό. Ωραία. Και ένα από αυτά απευθύνεται σε εσάς. Αυτό που λέει είναι ότι ως πρόεδρος της Ελληνικής Ένωσης Χρωμάτων θεωρείτε ότι η πράσινη μετάβαση θα είναι εφικτή και για τις μικρές επιχειρήσεις που έχουν περιορισμένο μπάτζετ. Καλή ερώτηση, αλλά... Καυτή ερώτηση θα έλεγα εγώ. Είναι και μονόδρομος όμως, γιατί αυτή τη στιγμή, όπως συζητήσαμε πριν, είναι ό,τι έχει να κάνει με εξοικονόμηση ενέργειας, μετάλλαξη και των εταιριών, θα είναι σχεδόν υποχρεωτική αυτή η ιστορία. Νομίζω ότι σε αυτή τη φάση, άμα βοηθήσει και λίγο η πολιτεία, γιατί ένα μεγάλο θέμα ήταν όλο το σύστημα ηλεκτροδότησης της ΔΔΕ, που πολλοί από εμάς, νομίζω και άλλες επιχειρήσεις εδώ, κάναμε πολύ καιρό για να πάρουμε τις αντίστοιχες άδειες, αδειοδοτήσεις. Μετά νομίζω ότι μια τέτοια επένδυση που έχει ένα καλό ποσοστό στην μέτρηση που λέμε της πράσινης εξέλιξης των επιχειρήσεων θα είναι εφικτή, γιατί είναι self-paid. Μέσα σε 2-2,5 χρόνια αποπληρώνεται, γλιτώνεις το κόστος. Γίνεται η απόσβεση ουσιαστικά στη συγκεκριμένη επένδυση. Εντάξει, είναι μια διαδικασία που νομίζω κανείς δεν θα αποφύγει στο τέλος, να μεταλλαχθούν οι εταιρείες, να γίνουν πιο πράσινες. Κύριε Καλλιά, τελικά απέχουμε ή δεν απέχουμε από τις χώρες της κεντρικής και βόρειας Ευρώπης σε επίπεδο πιστοποιήσεων, η Ελλάδα δηλαδή? Ποια είναι η απόσταση, ποιο είναι το κενό, εάν υπάρχει βεβαίως, δεν ξέρω, εσείς θα μας πείτε. Έχοντας έτσι τα τελευταία χρόνια μια πολύ καλύτερη εικόνα από το τι συμβαίνει στην κεντρική και στη Βόρεια Ευρώπη, μια και έχω την τιμή να είμαι και στο Διοικητικό Συμβούλιο της Holding, της εταιρείας συμμετοχών του Group, θα σας πω ότι όλοι με νερό μαγειρεύουν και τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε εδώ στην Ελλάδα τα αντιμετωπίζουν και αλλού, και στην κεντρική και στη Βόρεια Ευρώπη. Πολλές φορές πιστεύουμε ότι είναι πιο μπροστά από εμάς. Δεν είναι πιο μπροστά από εμάς. Αυτό όμως που έχουν μάθει να κάνουν, από το οποίο επίσης νομίζω πως δεν απέχουμε πια, είναι το να δουλεύουν με ένα συστηματικό τρόπο και με συγκεκριμένα πλάνα για να υλοποιήσουν τις ενέργειές τους. Και αυτό προϋποθέτει βέβαια μια οικονομική σταθερότητα και ένα οικονομικό περιβάλλον και επενδυτικό περιβάλλον το οποίο να είναι σταθερό για να μπορεί να προγραμματίσει κάποιες κινήσεις του. Αυτό το οποίο νομίζω σε κάποιο βαθμό ή σε μεγάλο βαθμό, χωρίς να έχουμε πετύχει αυτό που θα μπορούσαμε να πετύχουμε, εμπεδώνεται και στην Ελλάδα προοδευτικά. Dr. Kissing, το επόμενο ερώτημα είναι για εσάς. Και λέει, the mass balance approach is not anymore accepted by EPD methodology. Can you comment something about this? So there is a lot of discussions on the EU level, whether the mass balance should be accepted or not. It depends on a country to country, how this is regulated. But as I said, I believe, or we believe, that mass balance is the only way that economically, on a proper economic scale, sustainability can be accepted by the consumers, by the companies, by the producers. So there is no way that you can make a small batch chemical processes economical, and they're also not going to be CO2 friendly, or they are not going to be environmentally friendly. You know, we produce 3 million tons of acid in the US. With the unit that we did, it was a significant investment. We are only capturing 180,000 tons of CO2. So in relationship to our economy of scale, it is a small percentage that we can convert. So if you think that the companies are going to be successful by doing this small batch and small chemical processes, this is never going to fly. So we need to make the steps to reduce our CO2 footprint, and I think that mass balance is actually the only reasonable way to make the first steps. And I mean, if it's accepted in recycling, why wouldn't it be accepted in the coatings production? So, and I think you all heard that, I believe, IKEA, Lego, and a few other companies from Denmark and Sweden have formed
a group to lobby on the EU level to allow the acceptance of the mass balance. Κύριε Λεβαντή, ένα ερώτημα σε εσάς που απευθύνει το κοινό είναι πώς συμβάλλουν τα χρώματα στην καλύτερη ενεργειακή απόδοση των κτηρίων. Okay. Λοιπόν, Μας δείξατε ένα συγκεκριμένο παράδειγμα εδώ, έτσι, σε σχέση με την το συγκεκριμένο δεν ήταν πάνω στο ενεργειακό κομμάτι, ήταν πάνω στις εκπομπές των πτυτικών οργανικών ενεργειών. Πώς μπορεί να συμβάλλει. Με τον κλάδο και το αντικείμενο που κυρίως εξετάζεται και εδώ σήμερα. Κοιτάξτε, δεν είμαι και ο πιο ειδικός πάνω σε αυτό, αλλά επειδή βλέπω κάποια πράγματα, σίγουρα νομίζω έχει βοηθήσει η νανοτεχνολογία και έχουμε και ελληνικές εταιρείες οι οποίες παράγουν χρώματα που δεν ξέρω αν μπορούν και να ενταχθούν στα λεγόμενα ψυχρά υλικά που λέμε. Μπορεί να κάνω λάθος, αλλά νομίζω ότι αυτό είναι. Οπότε, ναι, στο κομμάτι των χρωμάτων, και προφανώς αυτό θα γίνεται, μιλάμε για εξωτερικές βαφές, γιατί μας ενδιαφέρει η θερμική θωράκιση του κελίφους για να έχουμε ενεργειακό αποτέλεσμα. Και επίσης να πω και κάτι απλό, γιατί συνήθως, ξέρετε, το ξεχνάμε στην αειφορία αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι αυτή η μόδα, η minimal που υπάρχει σε πολλά σπίτια και βλέπουμε στην Ελλάδα, ας πούμε, γκρίζα, σκούρα χρώματα, νομίζω ότι είναι εντελώς άκυρη για το δικό μας περιβάλλον, γιατί πάμε και φτιάχνουμε τέτοια κελίφη με εξωτερικές θερμομονώσεις για να πιάσουμε χαμηλά U values κτλ. Και πάμε και βλέπω χρώματα στην Ελλάδα μαύρα και γκρι, επειδή είναι της μόδας. Αν θέλουμε να είμαστε αειφόροι, νομίζω ότι πρέπει να τα αλλάξουμε αυτό. Ας δούμε τι γίνεται στις Κυκλάδες, για παράδειγμα, τι κάναν παλαιότερα οι δικοί μας. Αυτό. Σας ευχαριστώ. Θα ολοκληρώσουμε κάπου εδώ. Σας θυμίζω ότι υπάρχει το Slido, η εφαρμογή την οποία μπορείτε να έχετε στο κινητό σας. Υπάρχει δυνατότητα ερωτήσεων μέσα από εκεί, καθώς και μια δημοσκόπηση που τρέχει στη διάρκεια του συνεδρίου και τα αποτελέσματά της θα σας γνωστοποιηθούν, θα σας κοινοποιηθούν στη συνέχεια. Να ευχαριστήσω τους 4 κυρίους που ήταν μαζί μου και μαζί σας.